Έλα άσε τα επιστημονικά, πάμε πλατείας, πάμε μύθους, όχι πιάτα με την πιο ομοία αλήθεια. Γέλιο υδρότας, πρίξιμο, η φάση μας ρεαλιστική. Μπιφίτερη προπόνηση, πιο hardcore, πιο λυρική. Καλώς ήρθες στην παρέα, βάρα ελεύθερα κι εσύ. Μπιφίτερ! Yeah! Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Beef Fitter. Θα είμαι ο Φέδων Βακάλης, personal trainer, εγώ και ο αδερφός μου ο Κυριάκος που είναι δίπλα μου. Κυριάκος θα μας πει τι θα μάθουμε σήμερα. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τη χρησιμότητα της δουλειάς μας. Αν αυτό που κάνουμε είναι χρήσιμο, αν χρειαζόμαστε στον κόσμο ή όχι. Πριν μπούμε στο θέμα, να πούμε, ακολουθήστε μας σε Instagram, BeFitter, είναι το podcast. Φέδων Βακάλης, ελληνικά ή αγγλικά, είναι το δικό μου. Κυριάκος Στεφανίδης, στα αγγλικά, γκρίκλης, το έχεις. Στεφ, ο Κυριάκος Στεφ. Κυριάκος Στεφ είναι ο Κυριάκος. Θα μας δείτε στα social media. Κάντε follow και καμπανάκι, δεν ξέρω πώς είναι, σε όποια πλατφόρμα μας ακούτε, είτε YouTube, είτε Spotify, Apple Podcast, όπου μας ακούτε. Πάμε τώρα να πούμε τι κάνει καλό έναν γυμναστή, εφόσον όλες αυτές τις κατηγορίες χρειάζονται έναν. Πάμε να δούμε τι μπορεί να βρει στη διάθεσή τους πρώτα, ή θες να το πάμε στο τέλος αυτό? Πάμε να το δούμε στο τέλος. Ωραία. Καλύτερα. Πάμε τώρα να δούμε τι κάνει καλό έναν γυμναστή. Τι κάνει καλό Έναν γυμναστή. Γιατί κάποιος να σε πληρώσει. Τι πράγματα θα πρέπει να κοιτάει. Λοιπόν, να το πάμε ένα-ένα. Για μένα ένας γυμναστής για να είναι καλός, πολύ καλός, πρέπει να ξέρει πάρα πολλές ασκήσεις. Ναι, το βασικό. Δηλαδή, άμα ξέρει, ξέρω εγώ, αν έχει στο database του 5.000 ασκήσεις, είναι σίγουρα καλός. Ωραία. Πάμε να το πάμε σοβαρά. Ας το πάμε σοβαρά. Ωραία. Λοιπόν, παίζει ρόλο η σχολή που έχει βγάλει. Παίζει ρόλο μέχρι τελειώσει τεφά ή μέχρι τελειώσει μια ιδιωτική. Για μένα όχι. Για πολλούς ναι. Γιατί? Γιατί για μένα όχι? Γιατί μπορεί να έχει τελειώσει τεφά κάποιος και αυτή τη στιγμή να δουλεύει reception σε μια εταιρεία. Μπορεί να έχει τελειώσει τεφά κάποιος, να έχει μπει να δουλεύει σε σχολεία και να μην έχει καμία γνώση πάνω στη γενική γυμναστική. Μπορεί να έχει τελειώσει τεφά και να μην έχει επενδύσει σε τίποτε άλλο και να έχει δουλέψει σε ένα γυμναστήριο στα Τρίκαλα και να λέει πάμε λαδικέφαλα, τρικέφαλα όμως, έχουμε και αυτά τα μηχανήματα, πάμε. Μπορεί να έχει τελειώσει τεφά και να έχει μπει σε ένα δημοτικό γυμναστήριο το οποίο δεν πατάει κανείς. Η τεφά δεν σε κάνει καλό γυμναστή, σου δίνει πάρα πολύ γνώση. Αν εσύ δεν επενδύεις χρόνο και τριβή πάνω σε αυτό, δεν θα μπορείς να γίνεις καλός γυμναστής. Μπορεί ο άλλος να έχει τελειώσει μια σχολή σαν αυτή που έχουμε τελειώσει εμείς και να είναι το ίδιο άχρηστος με αυτό που λέγαμε πριν, που έχει κάνει τετραετή σχολή τεφά. Όμως μπορεί ο άλλος, συμφοιτητής του τεφά ή της σχολής που έχουμε τελειώσει εμείς, ο οποίος να έχει δώσει μετά χρόνο, σεμινάρια, χρήματα, Σαββατοκύριακα, να έχει περάσει και να έχει ξαναπεράσει και να έχει ξαναπεράσει και να έχει ξαναπεράσει αυτά που έχουμε μάθει στη σχολή των 6 μηνών, τόσες φορές, που να του έχουν αποτυπωθεί πολύ καλύτερα από κάποιον ο οποίος έχει τελειώσει τεφά και την έχει τελειώσει πριν από 7 χρόνια και δεν έχει κάνει τίποτε άλλο. Ναι. Οπότε για μένα έχει να κάνει με το πόσο σοβαρά παίρνεις τη δουλειά σου σε όλα τα επαγγέλματα. Ωραία. Καλά, συμφωνώ μαζί σου. Έχει να κάνει με το πραγματικά πόσο θα ασχοληθείς. Γιατί από τη μία θα σου πω ότι αρνητικά βλέπω και από το τεφά και αντίστοιχα από μια ιδιωτική σχολή. Συγγνώμη, υπάρχουν και ιδιωτικές τετραετής φοιτήσεις, έτσι, που έχουν αντίστοιχη. Μιλάμε για κάτι που είναι πιο. Αντίστοιχο δίπλωμα. Εσύ έκανες, ας πούμε, Εγώ έκανα σεμινάριο, είναι εξάμηνο. Έκανες εξάμηνο. Εμένα, ας πούμε, ήταν σχολή 2 χρόνια, ήταν η ΑΕΚ. Ναι. Θα σου πω ότι βλέπω αυτές τις σχολές λοιπόν, που κάναμε εμείς και θα σου πω ότι βλέπω από το τεφά. Συνήθως το αρνητικό που θα δω από το τεφά είναι ένα παιδί το οποίο δεν ασχολείται ποτέ με τη γυμναστική, την κλασική, ας πούμε, ούτε τα βάρη, ούτε crossfit, ούτε τίποτα. Μπορεί να είναι σε κάποια ομάδα, να του άρεσε μπορεί πολύ. να ήθελε, ρε παιδί μου, τι να σου πω, να έλεγε εμένα το όνειρό μου βγάλω τεφά, να γίνω, ξέρω εγώ, έπαιζα μπάσκετ, να γίνω προπονητής μπάσκετ. Και μετά, επειδή είδε ότι μπορεί να είναι λίγο περίεργος ο κλάδος, να πει πάω εκεί και δουλεύω σε ένα γυμναστήριο. Συνήθως αυτό ήταν τους αρνητικούς που βλέπω, που δεν είναι όλοι αρνητικοί. Υπάρχουν και κάποιοι που είναι πάρα πολύ καλοί. Έτσι. Ναι. Αντίστοιχα, αυτό που θα δω. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί, επειδή μπαίνουν σε ομάδες και πηγαίνουν σε πανευρωπαϊκά πρωταθλήματα και αυτά, παίρνουν πρώτες θέσεις και τα σχετικά, παίρνουν μετάλλιο με τις ομάδες τους. Αυτοί έχουν μόνο και μπαίνουν σε ποια σχολή θέλουν. Οπότε, επειδή είναι στον χώρο του αθλητισμού, σου λέει τεφά, μου αρέσει αυτό που κάνω, είμαι στην εφηβεία, είμαι καυλωμένος με αυτό, αυτή είναι η ζωή μου, θέλω να γίνω γυμναστής εκεί. Και παίρνουν μονάχα το ερέθισμα αυτό. Μπορεί στην τεφά να σου δείχνουν πράγματα για να γίνεις καλός γυμναστής σε ένα γυμναστήριο.
κινητικό μοτίβο και τα σχετικά. Απλώς επειδή έχει συγκεντρωθεί εκεί να μην είσαι ή να μην το έχει. Ωραία. Στην ιδιωτική σχολή τώρα, αντίστοιχα, το αρνητικό που θα δω εγώ είναι, για να λέμε και την αλήθεια, ότι συνήθως, δηλαδή, επειδή πληρώνεις θα περάσεις. Το παίρνεις. Επειδή πληρώνεις θα περάσεις. Θα περάσει. Δηλαδή, είχε τύχει να έχουμε, θυμάμαι, ένα τεστ, ρε παιδί μου, που μας έβαζε εδώ και μας είπε ένα πάρα πολύ απλό. Λέει, παιδιά, θέλω να μου βγάλετε 5 ασκήσεις που να δουλεύουν τους ώμους, παραδείγματος χάρη, και 5 ασκήσεις στις πλάτες. Και μου λέει μια κοπέλα, μου δείχνει μια άσκηση πλάτες και μου λέει, αυτή δεν είναι για ώμος. Και αυτή η κοπέλα πέρασε. Τέλος πάντων, θα το δεις και αυτό. Το αντίστοιχο παράδειγμα μπορεί να έχω δει από ένα παιδί ο οποίος ήταν από ΤΕΦΑ και αυτό που είδα ήταν κάτι το οποίο ήταν εξίσου κουλό. Δηλαδή, έδειξε μια άσκηση την οποία αυτό που ήθελε να δείξει ήταν τέρμα λάθος. Στο έχω πει, ας πούμε, το Facebook. Ναι. Τέλος πάντων, έκανε μια άσκηση η οποία χρειάζεται ένα συγκεκριμένη ροπή για την αντίσταση. Χρειάζεται ένα συγκεκριμένο μοτίβο, ας πούμε, για αυτή την κίνηση και το έδειξε πολύ λάθος. Έπρεπε να το δείξει με μια τροχαλία και το έδειξε με αλτήρες. Ναι, Τέλος πάντων. Okay. Έχουμε δει πολλά τέτοια. Οπότε λοιπόν και από τους μεν και από τους δεν μπορείς να δεις αρνητικά και αντίστοιχα θετικά. Δεν έχει να κάνει. Πολλές από σχολές κάναμε αυτή τη δουλειά επειδή τη γουστάραμε. Δεν έχει να κάνει με το τι σχολή έχεις τελειώσει. Έχει να κάνει με το πώς γουστάρεις αυτό που θες να κάνεις. Μπράβο. Αν γουστάρεις να γίνεις γυμναστής καλός, θα γίνεις γυμναστής καλός. Εάν έχεις τελειώσει μια σχολή για να γίνεις γυμναστής και να μπεις σε μια ομάδα ποδοσφαίρου και να γίνεις προπονητής σε ομάδα ποδοσφαίρου, you know what I mean, δεν θα εξελιχθείς καθόλου. Δεν έχει σημασία αν έχεις τελειώσει ΤΕΦΑ, αν έχεις τελειώσει ΤΕΦΑ και έχεις πάρει μεταπτυχιακό. Είχαμε συνάδελφο που πάει για διδακτορικό. Εντάξει, μην... Ναι. Για διδακτορικό. Ναι. Έχει πάρει μεταπτυχιακό και πάει για... Εγάμισε με τώρα. Έτσι. Ναι. Δεν ήξερε το Χριστό της. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι δεν έχει να κάνει με το τι έχει τελειώσει. Υπάρχουν πολλοί, από ΤΕΦΑ κυρίως το κάνουν αυτό, οι οποίοι δίνουν πολύ μεγάλη αξία στη ΤΕΦΑ και της αξίζει τη ΤΕΦΑ αυτή η αξία. Το θέμα είναι ότι δεν αξίζει σε όλους τους ανθρώπους που έχουν τελειώσει ΤΕΦΑ. Οπότε αυτό καταλήγει στους ασκούμενους που δηλαδή εγώ είμαι ο Φέθωνας, έχω πει παιδιά έχω βγάλει ΤΕΦΑ και η ΤΕΦΑ ξέρει, μην εμπιστεύεται ανθρώπους που δεν έχουν βγάλει ΤΕΦΑ και καταλήγω κάποια στιγμή να φέρω στο γυμναστήριο μου κάποιον που δεν έχει τελειώσει ΤΕΦΑ. Και ο κόσμος που έχω δεν τον παίρνει σοβαρά. Ενώ είναι πάρα πολύ καλός γυμναστής. Είναι λάθος να κατηγορείς το άθλημα, εκτός από το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ, είναι λάθος να κατηγορείς το άθλημα, το τι σχολή έχει τελειώσει, το τι background έχει ο άλλος. Είναι λάθος να το κρίνεις έτσι και την μπορεί αυτός που έχεις απέναντί σου να αξίζει ή να μην αξίζει καθόλου. Οπότε για μένα η άποψή μου για το ποιος συνέχισε την ερώτηση εσύ για να μην μπορεί να σου φάω. Όχι, έχουμε κι άλλο. Νομίζω θα στο πηγαίνω από κομμάτι. Πες μου εσύ. Για να κλείσουμε αυτό όσο αφορά τη σχολή, επίσης, οποιαδήποτε σχολή πιστεύω δεν σε βγάζει έτοιμο. Καμία σχολή. Καμία σε κανένα κλάδο. Όσα λεφτά και να δώσεις, τα πάντα. Δηλαδή, τίποτα. Γιατί είναι ένας κλάδος ο οποίος εξελίσσεται και πολύ, έτσι. Και έχει εξελιχθεί πολύ πιο αργά σχετικά με άλλους κλάδους. Καμία και σε κανένα κλάδο. Δηλαδή, η ιατρική όταν τελειώσεις δεν βγαίνεις γιατρός, γι' αυτό πρέπει να κάνεις. Σου λέω όμως πόσο μάλλον, γιατί για να τα λέμε και αυτά, η ιατρική, λόγω ότι το να θεραπεύσεις έναν άνθρωπο είναι πιο σημαντικό από το να τον γυμνάσεις. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Ναι. Θέλω να πάω. Άρα λοιπόν οι έρευνες είναι σε πολύ καλύτερο στάδιο από ότι είναι οι έρευνες οι δικές μας. Ναι. Άμα δεις δηλαδή πώς γίνονται οι έρευνες, σε ποιους γίνονται οι έρευνες και πώς γίνονται οι έρευνες, θα δεις ότι είναι λίγο. Τώρα τα τελευταία χρόνια αρχίζουν και δίνουν περισσότερη βάση. Ναι. Okay. Ωραία. Πάμε σε ένα δεύτερο κριτήριο. Παίζει ρόλο άμα είναι γυμνασμένος. Το πώς είναι η φυσική του κατάσταση. Ρε φίλε, τώρα αυτό είναι λίγο τζίζι σημείο. Εντάξει, δεν είμαι προκατελημένος, αλλά δεν είναι ωραίο να είσαι γυμναστής του αλουνού και να είσαι παχύσαρκος και να κάνουν να βρω μας τσιγαρίλα. Μπορεί να σε γαμώ τους αθλητές και να είσαι παχύσαρκος, έτσι, αλλά όταν πρεσβεύεις την υγεία,
δεν μπορείς να καπνίζεις 10 πακέτα τσιγάρα την ημέρα, να βρωμάς τσιγαρίλα, να σε βρίσκει, να σε βλέπουν οι ασκούμενοι σου κάθε μέρα στα μπουζούκια και να είσαι 400 κιλά. Μπορεί να ακουστεί άσχημο, αλλά όταν πρεσβεύεις την υγεία πρέπει να τη δείχνεις κιόλας. Υπάρχουν και ψυχικές, ρε παιδάκι μου, ασθένειες. Μπορεί να έχει ο άλλος κατάθλιψη και να έχει πάρει κάποια κιλά και. Είναι κάποια λεπτά πράγματα για μένα. Δηλαδή και εγώ μπορώ να το περάσω, ρε φίλε, σε 5-10 χρόνια, να πέσω σε κατάθλιψη και να γαμηθώ στα ποτάκια στα δίκτυα και να έχω δικό μου γυμναστήριο και να μην βλέπω κόσμο να γαμιέμαι. Εντάξει. Θεωρώ ότι πρέπει να είναι υγιές. Δεν σημαίνει να είναι γυμνασμένος ο άλλος. Και μη υγιές κάποιος πάρα πολύ παχύσαρκος. Εγώ αν έχω απέναντί μου μια γυμνάστρια ή μια διατροφολόγο η οποία είναι κόκαλο, δεν είναι υγιές. Οπότε πρέπει να είναι αυτός που πρεσβεύει κάτι το οποίο έχει να κάνει με την υγεία, για μένα πρέπει να είναι και ο ίδιος να έχει μια υγιή essence. Οκ. Εγώ θα πω ότι θα πρέπει για τουλάχιστον μια φορά στη ζωή του, τουλάχιστον, αυτό που θέλει ο ασκούμενος πελάτης, όπως θες πες τον, να το έχει κάνει και ο ίδιος ο προπονητής. Πρέπει κάποια στιγμή στη ζωή σου να έχεις βρεθεί σε μια καλή φυσική κατάσταση. Να έχεις δει πώς είναι να δουλεύεις, να έχεις δει πώς είναι να πονάς, να έχεις δει πώς είναι να στερείσαι. Για εμένα πρέπει να το έχεις κάνει, γιατί η εμπειρία παίζει πολύ ρόλο. Ωραία. Ξέρεις τι σου λέει ο ασκούμενος όταν πονάει, όταν έχει πιεστεί, όταν. Αν το target group σου είναι μονάχα ασθενής. Αν το target group σου είναι μονάχα ασθενής. Συνεργάζεσαι δηλαδή μόνο με φυσικοθεραπευτήρια και έρχονται όλοι σε σένα για να γίνουν καλά μετά τον φυσικοθεραπευτή και να πάνε σε κανονικό γυμναστήριο. Αν δηλαδή έχεις μονάχα άτομα με αποκατάσταση, παίζει ρόλο να είσαι γυμνασμένος ή να έχεις δοκιμάσει κάτι τέτοιο? Όχι. Γιατί δεν πάνε με τη φυσική κατάσταση. Μπορεί να πει, ναι, σπάω το πόδι μου για να δω πώς είναι, να σπάω το πόδι μου και τέτοιο. Ναι, okay. Εκεί είναι αυτό που μου λες, είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Αλλά όταν μιλάμε για προπονητές ότι. Σαν personal trainer, φίλε, όμως, οι περισσότεροι που έχεις έχουν έρθει γιατί κάτι έχουν. Ωραία. Εγώ θα σου πω ως personal trainer. Δεν νομίζω ότι. Θα σου πω. Δεν έχουν. Περίμενε, sorry, δεν είναι κάτι έχουν. Πήγα εκεί και ήρθα για να φτιάξω το θέμα μου. Πώς να σου πω, έχω το γόνατό μου, θέλω να φτιάξω το γόνατό μου και τέλος. Νομίζω ότι σου έρχονται και παρόλα αυτά θέλουν να φτιάξουν και άλλα πράγματα. Ωραία. Δηλαδή ο τραυματισμός με πονάει μέση μου, οκ, ρε φίλε, 9 στους 10 σε πονάει μέση σου. Θα σου κάνω μια άλλη ερώτηση. Το οποίο το έχουμε δει να γίνεται και στα social. Να. Οι περισσότεροι ασκούμενοι θέλουν ή να φτιάξουν το σώμα τους, δηλαδή είναι ψιλονορμάλ και θέλουν να το φτιάξουν, ή είναι παχύσαρκοι. Έχεις υπάρξει ποτέ παχύσαρκος? Όχι. Γιατί δεν το δοκιμάζεις? Ναι, αλλά έχω δει πώς είναι αυτό το σώμα μου σε ένα άλλο επίπεδο. Τι κάνω για να μην είμαι παχύσαρκος. Ναι, έχεις φτάσει στο σημείο όμως να είσαι για 2 χρόνια 140 κιλά χωρίς καθόλου μυϊκότητα? Περίμενε. Εγώ το πήγα αλλού. Στο ότι σε αυτό που θα χρησιμοποιήσει κάποιον για να βελτιωθεί, θα πρέπει αυτό που θα κάνει αυτός να το έχεις κάνει κι εσύ. Προφανώς δεν μπορώ εγώ, για να θεωρούμε καλός γυμναστής, να πρέπει να έχω υπάρξει 150 κιλά, να έχω σπάσει το πόδι μου ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Αλλά αυτά που έχω κάνει στην προπόνηση, κάποιες μεταβλητές που έχει προπόνηση, τις έχω δοκιμάσει πάνω μου. Έχω δει πώς είναι να πιέζεσαι, που θα τον βάλεις στον 150 κιλά να πιεστεί. Έχω δει πώς είναι να κάνει μια διατροφή, που θα τον βάλεις στα 150 κιλά να κάνει διατροφή. Άρα λοιπόν, μέχρι ένα σημείο έχω κάνει κάποια πράγματα που θα τα κάνει και αυτός. Αυτό θέλω να πω. Ωραία, θα σου πω κάτι άλλο. Εγώ τα έχω δοκιμάσει αυτά. Έχω περάσει 1 χρόνο από τη ζωή μου που έχω κάνει γυμναστική σοβαρή και τέτοια. Αλλά τώρα έχω χαλαρώσει και είμαι ένας τύπος ο οποίος είμαι 100% αγύμναστος. 1,80, γύρω στα 130 κιλά. Ψιλολαπάς, ρε παιδάκι μου, λαπάς. Ναι. Είναι ωραία εμφάνιση για γυμναστή? Δεν είναι ωραία εμφάνιση. Δηλαδή έχω την καμπουρίτσα μου, γιατί βαριέμαι λίγο να δουλέψω κιόλας σήμερα, γιατί είμαι σε γυμναστήριο παραγωγής και βαριέμαι λίγο να δουλέψω. Έχω την κυλίτσα μου, σου λέω έλα πάμε να κάνουμε αυτό. Είναι εμφάνιση για γυμναστή? Δηλαδή έχεις ένα μαγαζί, ρε φίλε, εσύ έχεις ένα μαγαζί. Θα έβαζες 1-2 γυμναστή μέσα?
Νομίζω ότι επειδή έχουμε να κάνουμε με εικόνα, γιατί πάρα πολλοί θέλουν να αλλάξουν την εικόνα τους, βασικά αυτό θέλουν να αλλάξουν κυρίως, ότι παίζει ρόλο. Και είναι ωραίο να γυμνάζεσαι δίπλα σε έναν ο οποίος είναι γυμνασμένος. Είναι ωραίο. Ας μην είναι γυμνασμένος, παιδί μου, αλλά να είναι fit. Είναι ωραίο. Το ξέρουμε πολύ καλά ότι άμα δεις πάρα πολλοί προπονητές οι οποίοι είναι και αξιόλογοι και στη δουλειά τους κλπ., συνήθως έχουν και ένα ωραίο σώμα. Δεν έχουν απλά ένα σώμα υγιές, έχουν ένα ωραίο σώμα. Εντάξει, εγώ σου λέω, δεν σου λέω να έχουν ωραίο σώμα. Ρε φίλε, εγώ έχω κάνει με τον Ιακώβου. Ο Ιακώβου, φίλε, είναι άθλημα. Είναι ιστορία. Το πας αλλού. Δεν ήταν στα καλά του, δεν ήταν ο Ιακώβου. Ο Ιακώβου όμως. Τον πέτυχε με τον Μπράβο. Πύρο. Ο Ιακώβου όμως είναι αυτό που είπα πριν. Το έχει κάνει μια φορά. Άρα ξέρει πώς είναι. Το έχει κάνει για χρόνια, το έχει κάνει μια φορά και έχει υπάρξει και προπονητής. Αυτό θέλω να σου πω, εσύ. Ότι είναι να σου πω κάτι. Άμα ήξερα ότι έχει τον τρόπο τον. Ξέρει ο κόσμος ότι έχει υπάρξει έτσι. Αυτό θες να πεις. Ότι δεν χρειάζεται να το βλέπει τώρα. Ρε παιδί μου, θα στο θέσω πολύ διαφορετικά. Δεν σου λέω να έχει φτάσει στο επίπεδο να είσαι κομμάτιας. Οκ. Αλλά όταν ο άλλος θα σου έρθει για οτιδήποτε και να βελτιώσει κάτι στο σώμα του, πρέπει μια φορά να το έχει βελτιώσει και στο σώμα σου. Δεν γίνεται. Πρέπει και εσύ μια φορά να έχει περάσει από αυτό το κομμάτι. Μέχρι ένα επίπεδο. Σου έρχεται ο άλλος για τις απειδώσεις. Ωραία. Σου λέει ο άλλος θέλω να κατέβω στο powerlifting, θέλω να κάνω άρση βαρών. Πρέπει και εσύ να έχεις δει πώς είναι να σπάς ρεκόρ, να έχεις δει σε σένα πώς είναι όλο αυτό. Δεν γίνεται μόνο με τη θεωρία να το κάνεις. Ναι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Αλλά στο κομμάτι της εμφάνισης είναι λίγο τζιζ τώρα τα πράγματα. Δηλαδή πρέπει να το προσέξεις αυτό. Σε όλο το χώρο της υγείας. Έτσι. Δηλαδή, σου είπα για τον καρδιολόγο που σταμάτησα να πηγαίνω σε αυτόν, γιατί μου λέει περιμένετε στο σαλόνι, έρχομαι σε μισό λεπτό και ανοίγει, φίλε, την πόρτα. Έκανε ο άνθρωπος ένα τσιγάρο. Κάνω ένα τσιγάρο, φίλε, δεν έρχομαι εδώ, εντάξει. Και ανοίγει την πόρτα, φίλε, και μου σκάει τα σακίλα του κερατά τώρα μέσα. Δεν είναι ωραίο σαν εικόνα αυτό. Γάμισε τα. Κάναμε όλες τις δουλειές όμως. Πανχοντρός, μου λέει: έχεις μια απρόπτωση μητροειδούς του μυοκαρδίου. Του λέω: το ξέρω, το έχω από παιδί. Μου λέει: μην κάνεις πολλά βάρη. Του λέω: κάνω άρση βαρών εδώ και 12 χρόνια. Μου λέει: από τι έχεις ζήσει. Του λέω: και εσείς. Τι γελάς, ρε μα. Ναι, εντάξει. Ακούς πολλά τέτοια μωρέ. Γιατί πόσα θα ακούσει πήγε ορθοπαιδικός και να λέει: ξέρω εγώ, μην ξανακάνεις κάσματα στη ζωή σου. Και μην ξανακάνεις κάσματα στη ζωή σου. Δεν είναι δουλειά του. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να το Δεν πεις. είναι. Ναι, ρε φίλε, αλλά ξέρεις. Του ορθοπαιδικού να στο πει. Δεν είναι δουλειά. Αλλά έρχονται σε εμάς και μου λέει: εμένα αυτό απαγορεύεται. Τι απαγορεύεται, ρε μεγάλε. Δεν είναι η δουλειά του ορθοπαιδικού να σου πει. Ο ορθοπαιδικός είναι η δουλειά του να σου βρει τι έχεις, όχι να σου πει πώς να το λύσεις. Ναι. Γι' αυτό υπάρχουν επόμενα επαγγέλματα μετά από αυτό. Mm-hmm. Αυτό που λέγαμε για την εμφάνιση, από την άλλη, να μην κάνουν το λάθος κάποιος να κρίνει ένα γυμναστή μόνο από την εμφάνιση. Γιατί υπάρχουν και πολλοί οι οποίοι έχουν πελάτες λόγω ότι έχουν μια εμφάνιση. Μπορεί ένας άντρας να είναι πολύ έτσι, ωραίος, γυμνασμένος, να είναι σαν μοντέλο. Και γκόμενες. Μπορεί μια γυναίκα να έχει την κολάρα και δεν ξέρω κι εγώ. Ψεύτικη κολάρα μπορεί να έχει. Μαλάκα μπορεί να έχει και αληθινή κολάρα. Μπορεί να έχει ψεύτικη κολάρα και να δηλώνει. Μπορεί να έχει και την κανονική σου, λέω εγώ. Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, όντως να είναι πάρα πολύ καλή κοπέλα. Αλλά ξέρουμε πάρα πολύ καλά, γιατί το βλέπουμε και καθημερινά αυτό, ότι παίζει όλο και το genetic. Παίζει ρόλο. Μπορεί να δει έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί έτσι, ρε παιδί μου, πάνω στον αναπνέει αέρα και να φτιάχνει το σώμα του. Ρε, ας το εκμεταλλευτεί. Ναι. Δεν τον κρίνεις από αυτό. Μην κρίνεις μόνο αυτό. Ωραία. Τώρα, παίζει πολύ ρόλο μάλλον ακούμε πολύ, μας λένε πολύ για τα social, το τι ακούνε από social. Μισό. Ακούνε, ναι. Τελικά τι κάνει καλά ένα προπονητή για σένα. Προς τα εκεί θα το πάω. Ακούνε. Ρε παιδί μου, σου λέει αυτός, κάνε αυτή την άσκηση, κάνε την άλλη άσκηση. Πώς θα κρίνουν εκεί ποιος είναι καλός και ποιος όχι. Αυτή την πληροφορία που παίρνουν, γιατί καθημερινά κάποιος που ασχοληθεί με το γυμναστήριο, επειδή θα κάθεται να βλέπει, το καταλαβαίνει ο αλγόριθμος και του πετάει διάφορα. Πώς θα καταλάβει αυτός αν αυτό που του λέει, αυτός που βλέπει εκείνη την ώρα, είναι ποιοτικό ή όχι. Ρε, εσύ και εγώ ανεβάζω ασκήσεις. Αλλά δεν είναι όλες οι ασκήσεις για όλους. Mm-hmm. Δηλαδή, εγώ ανεβάζω progressions για να κάνεις κατακόρυφο. Έχω ανεβάσει στο παρελθόν. Άλλο αυτό. Ωραία, περίμενε. Δεν θα πρέπει να μπει ο Κυριάκος και να το δοκιμάσει. Mm-hmm. Γιατί εγώ αυτό το έχω βάλει για αυτόν που ίσως έχει προσπαθεί να κάνει καιρό κατακόρυφο και ίσως έχει κολλήσει. Mm-hmm. Ο Κυριάκος, ο οποίος δεν έχει μπει στη διαδικασία ποτέ να κάνει κατακόρυφο, δεν πιστεύω θα το δει αυτό και θα πει κάτσε να το δοκιμάσω. 166, γεια σας. No. Δεν κάνουμε πράγματα που βλέπουμε στα social media έτσι κουκουρούκου. Δες το. Η φίλη μου η Έλενα της έστειλε ο άντρας της δες αυτό progression για bar muscle up.
Και φεύγει, έπρεπε να έβαζες λάστιχο στο foam roller, το οποίο foam roller ήταν πλαστικό, το βάζεις καρεκλάκι, κούνια και πας να κάνεις bar muscle up. Και δεν της βγήκε της Έλληνας. Ανοίγει το πόδι για να βγάλει το roller, σηκώνεται και τη κουμπώνει μες στο μάτι. Τέλειο. Λιποθυμάει. Υπάρχει το βίντεο. Λιποθυμάει και της έχει ανοίξει όλο το μάτι είναι έξω και πήγε και έκανε 2 ή 3 χειρουργία. Ακραίο. Και το χειρότερο, της είπαμε δεν μπορείς να κάνεις botox, γιατί έτσι και κάνεις botox θα σου κλείσει το μάτι για πάντα. Ρε φίλε, μην κάνετε μαλακίες που βλέπετε στα social media. Πάρτε το, δείξτε το στον προπονητή σας, να το αξιολογήσει, αν μπορεί να σας το δείξει αυτός. Ή αν μπορείτε να το κάνετε εσείς, γιατί υπάρχουν και τα δύο. Και ο ένας μπορεί να μην ξέρει να το δείξει, και ο άλλος μπορεί να πρέπει να το κάνει. Ναι. Εντάξει, τώρα μιλάτε για κάτι πιο ακραίο τώρα, ρε φίλε. Εγώ σου λέω κάτι πιο τύπου βλέπει μια κοπέλα. Την Arnold άλλη, Press. Να κάνετε Arnold Press. Θα το πάω πολύ συγκεκριμένα. Λοιπόν, βλέπει μια τύπισσα, ξέρω εγώ, με ένα πολύ ωραίο σώμα, λεπτή μέση, ουλουτούς ωραίους έτσι και έτσι. Και λέει, λοιπόν, κάνε αυτή την άσκηση, είναι καλύτερη για το γλουτό. Όταν ακούς κάποιον που λέει είναι η καλύτερη, εσένα, σαν προπονητής, δεν σου κάθεται κάπως? Ναι, μου κάθεται κάπως. Δηλαδή, είναι και της μόδας. Γιατί μπορεί να μην δουλεύει σε μένα, μπορεί να μην δουλεύει σε σένα. Εμένα τα hip thrust δεν με έχουν πιάσει ποτέ. Ποτέ. Τέλος πάντων. Ναι. Ποτέ. Οκ. Ναι, ίσως ότι του έχεις τόσο και χρόνο. Γιατί δεν σε ενδιαφέρουν κιόλας. Δούλευα hip thrust για 4 εβδομάδες. Έφτασα να κάνω 150 κιλά που μου ήταν δύσκολο. Δεν πιάστηκα ποτέ σε καμία προπονητή. Δεν χρειάζεται να πιαστείς. Ναι, άρα τότε γιατί δεν σου δούλεψε? Γιατί ρε φίλε, μπορεί να είναι μια κίνηση που επειδή δουλεύω πολύ back squat, το κινητικό μοτίβο συγκεκριμένη άρθρωση να είναι καλά δουλεμένο. Δεν ξέρω, δεν μου φάνηκε ότι μου έδωσε κάτι. Μερικές φορές νομίζω δεν δίνουμε και χρόνο. Το έχω πάθει και εγώ με ασκήσεις αυτό, ή μπορεί να μην τη γουστάρει την άσκηση. Και με τις γάμπες αυτό είναι, ναι, με τις γάμπες θα γαμηθείτε. Γαμηθείτε με τις γάμπες μου. Λοιπόν, τι έλεγα τώρα, ορίστε. Λοιπόν, είναι της μόδας να βλέπεις κάποιον ο οποίος είναι πολύ γυμνασμένος να λέει «Α, αυτή είναι η καλύτερη άσκηση, αυτό». Εμένα εκεί μου βαράει άσχημα. Είναι της μόδας, δεν ξέρω αν το έχεις πετύχει αυτό. Ίσως το πετάει περισσότερο στον δικό μου το αλγόριθμο, τα tier list. Δηλαδή, ποια είναι η καλύτερη άσκηση για στήθος, S-tier, B-tier. Δεν μπορεί να τα πετάει αυτά. Δεν μου το έχει βγάλει, όχι. Οκ, τι κάνουν λοιπόν, σου λέει, είναι πολύ της μόδας αυτό. Έχουμε ημέρα ποδιών, ημέρα γλουτών. Okay. Και σου λέει ασκήσεις, hip thrust, lunges ή οτιδήποτε και τις τοποθετούν σε, πώς το λένε, σε μια πυραμίδα. Ποια είναι η καλύτερη άσκηση, ποια είναι το S-tier ή super, ας πούμε, ποια είναι η A-tier κλπ. Okay. Βλέπεις τέτοια πράγματα. Το πώς θα πεις ποια είναι η καλή άσκηση έχει να κάνει πάρα πολύ με τον ασκούμενο. Τι σημαίνει καλή άσκηση για σένα? Κάποια άσκηση που μπορεί να προοδεύσεις, κάποια άσκηση που δεν σε πονάει, κάποια άσκηση που σου δουλεύει. Αυτό. Οπότε να μην μπαίνει ο κόσμος στη λογική είδα αυτό, τύπου έκανε, δείξε αυτό και αυτό είναι το Ευαγγέλιο, ας πούμε. Ναι, ξεκάθαρα. Άρα επειδή αυτός έχει τα μεγάλα ταμπιζιά. Υπάρχουν διαφορετικά σωματότυπα, υπάρχουν διαφορετικές μυϊκές ίνες, ποσοστιαία, ο καθένας μπορεί να... Διαφορετική σκελετή. Διαφορετικοί σκελετοί. Δεν μπορούν να δουλέψουν σε όλους το ίδιο. Μπράβο. Δεν γίνεται να δουλέψουν σε όλους το ίδιο. Ναι, δεν ακούμε. Το παίρνουμε, ξαναλέω, παίρνουμε το βίντεο που είδαμε που μας άρεσε, το δείχνουμε στον προπονητή μας, το αξιολογεί ο προπονητής μας. Άμα θέλει να το κάνει, αν του αρέσει, αν συμφωνεί. Εμένα πολλές φορές μου φέρνουν kickback στην τροχαλία, μου φαίνεται γελία άσκηση. Τους λέω: έχουμε το μηχάνημα κάτω, δεν στην κάνω εδώ. Άμα θες πήγαινε κάτω και κανένα. Εντάξει, δουλεύεις με τα εργαλεία που έχεις. Ρε, τώρα, ναι, εντάξει, λίγο... το θεωρώ χαζό. Όχι, δεν είναι. Ρε, εσύ αυτό έχεις. Άποψή μου. Ναι, δεν θα την κάνω. Ναι, επειδή την είδες στο Instagram ειδικά. Ρε, δεν είναι στο Instagram. Υπάρχει άσκηση. Είναι το τι εργαλεία έχεις. Ωραία. Δεν θα την κάνω. Μη μου ζητήσεις να κάνω kickback στην τροχαλία. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχουν και προπονητές που έχουν διαφορετικές απόψεις. Ναι, μα εγώ δεν θα σου κάνω μία άσκηση που θεωρώ ότι είναι ηλίθια. Οκ. Δεν είναι ηλίθια. Τι θεωρείς ηλίθια άσκηση? Εγώ π.χ. τα kickback δεν τα θεωρώ. Στην τροχαλία, ας πούμε, δεν την θεωρώ ηλίθια άσκηση. Θεωρώ ότι εφόσον. Θεωρώ ηλίθια άσκηση. Δεν θα πω ονόματα τώρα. Όταν βλέπω περίεργα μοτίβα κίνησης. Όταν βλέπω 50 πράγματα μαζί. Θα κάνουμε επεισόδιο functional training, οπότε θα το σχολιάσουμε εκεί πέρα. Αλλά ρε, εσύ, για μένα εφόσον έχουμε το μηχάνημα κάτω, να κάτσω να σου κάνω kickback, δεν θα σου κάνω. Γιατί θεωρώ ότι δεν θα πιάσει καλά. Μου χαλάς τη θέση στη λεκάνη, στην τροχαλία,
κλωτσάς όπου να είναι. Δεν πήγαινε κάτω που σε στηρίζει, εκεί βάζεις το τέτοιο μπροστά, δεν έχεις επιλογή να αλλάξει κάτι, τράβα κάτω-κάτω, αφού το έχουμε. Στο προηγούμενο γυμναστήριο που δεν είχαμε το μηχάνημα, τους έβαζα. Δεν θα το βάλω τώρα. Ναι. Το θεωρώ χαζό. Οκ. Και μη μου ξεκινήσεις, είδα αυτήν την άσκηση. Έτσι έχει ξεκινήσει αυτό και γαμάτι να είναι η άσκηση και deadlift να δείξει, θα πω μαλακία είναι, δεν την κάνω. Είσαι λίγο και εσύ τώρα. Εγώ, μην με πεις περίεργο. Είσαι. Εγώ δεν είμαι περίεργος καθόλου. Είσαι λίγο περίεργος. Τελικά τι κάνει να γυμναστεί καλύτερο, δεν είπες. Ωραία. Εγώ θα πω καταρχάς να του αρέσει να γυμνάζει κόσμο. Να μην του αρέσει η γυμναστική γενικά, να του αρέσει να γυμνάζει κόσμο. Αλλάζω πολύ, γιατί πολλοί επανακολουθήσουν αυτό το επάγγελμα, επειδή γυμνάζονται. Καταλήγουν ότι δεν τους αρέσει αυτό το επάγγελμα. Γιατί είναι διαφορετικό να γυμνάζεις. Πολύ σημαντικό να σ' αρέσει να προσφέρεις. Να προσπαθήσεις κάποιον να τον κάνεις καλύτερο από αυτό που είναι. Είτε ψυχολογικά, είτε σωματικά, είτε οτιδήποτε. Δεν έχουν. Ένα είναι αυτό. Άλλο. Εγώ δίνω πολύ έμφαση στην εμπειρία το να κάνει κάτι πάνω του. Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό κάποιον ο οποίος θέλει να γυμναστείς να γυμνάζεται και ο ίδιος. Δεν σου λέω ότι είναι αναγκαστικά, γιατί όλοι, εντάξει, ο καθένας έχει διαφορετικά ωράρια, διαφορετικές υποχρεώσεις, ότι πρέπει να είναι στο top επίπεδο, αλλά θεωρώ ότι καλό είναι να γυμνάζεται. Άλλο. Να έχει την ικανότητα να ακούει τον άλλον, Λοιπόν, να έχει απέναντί του. Να σου πω εμένα ποιο είναι το μοναδικό πράγμα, για να μην το μακρηγορήσουμε. Για μένα ένα πράγμα πρέπει να έχει ένας καλός γυμναστής και τίποτε άλλο. Είτε του αρέσει η δουλειά του, είτε το έχει δουλέψει πάνω του, είτε όχι. Αυτό το πράγμα, αν το έχει, του αρέσει η δουλειά του, δεν έχει δουλέψει πάνω του, θεωρώ ότι θα τον κάνει καλό γυμναστή. Αντίληψη της κίνησης. Γνώση. Οκ, καλά. Γνώση. Δεν μπορείς να είσαι γυμναστής άμα δεν έχεις αντίληψη της κίνησης. Όχι, φίλε. Ναι. Δεν έχουμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν αντίληψη της κίνησης. Το Α κάνει το Α και το Β κάνει το Β. Ναι. Καλά, αυτό δεν το θεωρώ δεδομένο αυτό. Ωραία. Έχουμε λοιπόν συναδέλφους, γιατί περνάνε και πολλοί από το γυμναστήριο που είμαστε, οι οποίοι έχουν δουλέψει επάνω τους γυμναστική, έχουν κάνει γυμναστική στον εαυτό τους, έχουν δηλαδή την εμπειρία, έχουν τη γνώση, εντάξει, τους αρέσει να γυμνάζουν κόσμο και δεν έχουν αντίληψη. Είναι καλοί γυμναστές. Όχι. Αυτό είναι, εντάξει, αυτό είναι δεδομένο. Πάνω στο κεφάλι μου το έχω. Και ταυτόχρονα έχουμε γυμναστές οι οποίοι έχουν τέλεια αντίληψη και βαριούνται να γυμνάσουν. Ναι. Ή δεν έχουν δουλέψει πολύ επάνω τους. Δουλεύουν μέτρια επάνω τους. Ναι. Εντάξει, άμα δεν έχεις δουλέψει πάνω σου, δεν μπορείς να έχει αντίληψη. Είναι λίγο δύσκολο. Το ένα έφερνε το άλλο. Είναι δύσκολο να έχεις αντίληψη στην κίνηση. Έχουν δουλέψει μέτρια. Ναι, okay. Είναι καλοί γυμναστές. Έχουμε δει τέτοιους. Είναι καλοί γυμναστές. Ναι. Καταλαβαίνω τι λες. Η Τζέννη, ρε φίλε, η Τζέννη δεν έκανε βάρη, έκανε πιλάτες. Ναι. Εντάξει, δεν έχει δουλέψει πάνω της στα βάρη. Ήτανε γαμάτη γυμνάστρια στο πιλάτες. Βέβαια, μου πεις έχει την εμπειρία πάνω στο πιλάτες, οπότε δεν είναι καλό παράδειγμα. Ρε φίλε, το όχι όμως. Δηλαδή, άμα της έδειχνες 5 εβδομάδες, να την έβαζες στην Τζέννη και να της έλεγες, έλα να καταλάβεις λιγάκι τι γίνεται με τη μυϊκή υπερτροφία, θεωρώ ότι θα κάνει καλή προπόνηση. Να σου πω κάτι τώρα, αυτό που έφερες στο παράδειγμα. Είναι λίγο ιδιαίτερη περίπτωση αυτό. Γιατί θεωρείται κάποιος καλός, αλλά μπορεί την αντίληψη γενικά να μην την έχει και τόσο. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Αυτός που θα πάει, για παράδειγμα, στο πιλάτες, να πάρει αυτό που θέλει και να θεωρηθεί ο γυμναστής καλός. Ωραία. Και να έχει όντως ένα αποτέλεσμα βάσει αυτό που προσφέρει αυτή η προπόνηση. Μπορεί όμως τον ίδιο προπονητή να τον βάλει σε ένα άλλο είδος προπόνησης και να μην καταλαβαίνει την τύφλα του. Να μην ξέρει τίποτα. Αν έχει όμως καλή αντίληψη και τον πετάξει για μερικές εβδομάδες επάνω στο άλλο μοτίβο, για ένα διάστημα το οποίο είναι εύλογο για να καταλάβει πώς δουλεύει κάτι, θεωρώ ότι θα ξεκινήσει να είναι ok και θα γίνει καλός. Ναι. Δεν θα έπρεπε από την αρχή να ξέρει όμως, εφόσον είναι γυμναστής, πώς δουλεύει τι. Δεν μιλάμε τώρα. Δηλαδή, εσύ δεν μου είπες ότι δεν έχεις δει τώρα έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να κάνει. Είτε να είναι, ξέρω εγώ, σε πιλάτες, είτε να είναι σε crossfit, ας πούμε, και να τον βάλεις να κάνει μια άσκηση που μπορεί να αναπλύει γυμναστήριο και να πει αυτό τι πιάνει. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Μπορεί να ήταν ένα παιδί μου και γαμό στο πιλάτες και να δει μια άσκηση και λέει αυτό τι πιάνει. Δεν θα έπρεπε αυτό να είναι δεδομένο, το ξέρει. Θα έπρεπε Κατάλαβες τι θέλω να πω. Ναι, θα έπρεπε να. Οπότε δηλαδή αυτό είναι θέμα γνώσης, είναι κάτι το οποίο
Θα έπρεπε να υπάρχει. Δεν γίνεται, είτε κάνεις πιλάτες, είτε κάνεις crossfit, είτε κάνεις βάρη, είτε κάνεις δεν ξέρω κι εγώ το. Εφόσον είσαι επαγγελματίας προπονητής, θα είναι δεδομένο. Θα έπρεπε να ξέρεις ο κάθε εμείς τι κάνει. Η κάθε κίνηση τι παράγει, τι διάολο κάνει αυτή. Ισχύει. Είναι δεδομένο. Οπότε λοιπόν μην πεις ότι δεν έχεις δει κάποιον ο οποίος θεωρείται και γαμό Έχω δει. κάνει και όταν βάζεις να κάνει ξέρω εγώ, μια άλλη προπόνηση. Προφανώς δεν την κάνει τέλεια αυτή την προπόνηση, την εξασκεί. Αλλά να ξέρει τι κάνει αυτό το πράγμα. Έτσι. Ναι. Όχι, ισχύει αυτό που λες. Κατάλαβες τι λέω. Οπότε λοιπόν εκεί είναι λίγο τρίκι. Ποιος είναι καλός και ποιος όχι. Εντάξει, παρόλα αυτά θεωρώ ότι η αντίληψη είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας. Όχι, είναι, μα είναι δεδομένο. Μα πρέπει, άμα δεν έχεις αντίληψη, δεν μπορείς να κάνεις σωστά αυτή τη δουλειά. Αυτό. Next. Τίποτα. Ένα άλλο που είχα έτσι στο κεφάλι μου, δεν το έχω γράψει αυτό, αλλά το έχω στο κεφάλι μου, είναι με το ChatGPT. Αν μπορείς να κάνεις προπόνηση με το ChatGPT. Ναι. Το ChatGPT στο μέλλον θα αναπτυχθεί πάρα πολύ αυτό. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή άνθρωποι οι οποίοι βγάζουν AI για να σου βγάζουν προπόνηση. Τους βάζει δηλαδή κάποια συγκεκριμένα στοιχεία για τον εαυτό σου και παίρνουν από παίρνουν πληροφορίες για να σου βγάλουν προπόνηση από συγκεκριμένες έρευνες και τα σχετικά. Οπότε είναι λίγο πιο στοχευμένες. Ναι, αργότερα θα γίνεται. Αλλά άμα πάρεις και είναι συγκεκριμένες εφαρμογές που έχουν να κάνουν με το fitness. Δεν είναι το ChatGPT. Ναι. Έχουν δηλαδή, παίρνουν πληροφορία από πολύ συγκεκριμένους servers. Ναι. Οπότε εκεί ναι, το πληρώνεις αυτό. Οπότε δεν είναι τσάμπα. Παρ' όλα αυτά, άμα το κάνεις μέσα στο ChatGPT, όσες φορές έχω ζητήσει το ChatGPT να μου βγάλει ένα πρόγραμμα γιατί το ζητάω, λέω κάνε μου αυτό και μετά παίρνω απλά τον μπούσουλα για να πάρω μια ιδέα. Μπορεί να παραγγείλω να σκεφτώ τι να κάνω σήμερα, άμερα, PM, βγάλε με ένα πρόγραμμα CrossFit, παίρνω την ιδέα και το αλλάζω. Οι ασκήσεις που βάζουν είναι μαλακίες. Είναι για τον μπούτσο, δεν έχουν καμία συνοχή. Μπορεί να βάλει πολύ μεγάλο, να φορτώσει πάρα πολύ τους ώμους, μπορεί να φορτώσει πάρα πολύ τη μέση. Δεν έχει κάποια συνοχή. Στο CrossFit δηλαδή που το κοιτάς, επειδή είναι full body προπονήσεις πάντα, το κοιτάς αυτό. Δεν έχουν κάποια συνοχή. Μην το εμπιστεύεστε. Είναι σαν να παίρνετε ένα πρόγραμμα από το ίντερνετ, το οποίο το είδατε. Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Είναι σαν να πήρες σήμερα το πρόγραμμα του Κυριάκου και αύριο πήρες το πρόγραμμα του Φέδωνα και μεθαύριο το πρόγραμμα του Γιώργου. Μην δουλεύετε με το ChatGPT. Δεν νομίζω ότι. Πιστεύεις ότι το ChatGPT, η απλή μορφή, όχι αυτή που πληρώνεις, μπορεί να βγάλει καλύτερα προγράμματα από κάποιους γυμναστές? Από πολλούς γυμναστές, θα πω. Εγώ σου πω την πλειοψηφία. Θα σου πω και εγώ την πλειοψηφία. Παρ' όλα αυτά, δεν θα το πρότεινα. Okay. Δηλαδή, αν μου έλεγε ο άλλος σκέφτομαι να κάνω ChatGPT να πάω σε ένα γυμναστή που έχουμε εκεί στη γειτονιά, του έλεγα πήγαινε στο γυμναστή. Θεωρείς ότι μπορεί να σου φάει τη δουλειά? Θεωρώ ότι δεν μπορεί να μου φάει τη δουλειά γιατί εμείς πουλάμε και την προσωπική επαφή. Μπράβο, εκεί το πήγαινα. Νομίζω ότι δεν μπορεί να μας φάει τη δουλειά για την ώρα, γιατί ακόμα πουλάμε την προσωπική επαφή. Γιατί σε 15 σε 15 παραπάνω εγώ θα λέγα. Σε 15-20 χρόνια τα παιδιά αυτή τη στιγμή βγαίνουν έξω για καφέ και μιλάνε μεταξύ τους από το κινητό. Είναι δηλαδή έξω 5 άτομα. Έχουν ξέρω εγώ, μια ομαδική 10 άτομα, οι 5 δεν έχουν έρθει και μιλάνε μέσω Viber οι 5 τους. Okay. Το έχω δει. Που σημαίνει ότι έχουν χάσει την επαφή, οπότε μπορεί να χάσουν την επαφή και σε 15 χρόνια, αυτά τα παιδιά δηλαδή στα 35 τους που θα κάνουν γυμναστική, μπορεί να προτιμά να το κάνουν με το ChatGPT. Ή με ένα πληρωμένο πρόγραμμα από το online coaching. Ωραία. Εσύ μπορείς να καταλάβεις ένας γυμναστής αν γνωρίζει, αν έχει αντίληψη μάλλον. Μπορείς να το καταλάβεις. Στα Στα πρώτα 10 λεπτά. Στα πρώτα 10 λεπτά μπορεί να το καταλάβεις. Okay. Ένας ασκούμενος αρχάριος. Πώς θα το καταλάβει? Δεν μπορεί να το καταλάβει. Πού να δώσει τα λεφτά του? Δεν μπορεί να το καταλάβει. Okay. Τελεία. Δεν μπορεί να το καταλάβει. Τελεία. Και ένας προχωρημένος δεν μπορεί να το καταλάβει, αν δεν έχει αντίληψη. Εντάξει, ένας προχωρημένος κάτι καταλάβει. Είχαμε άτομο στη δουλειά μας, ο οποίος έψαχνε για personal και είπε να κάνει personal με τον τρίτο πιο κατάλληλο στη δουλειά μας. Οπότε είχε αντίληψη. Δηλαδή είχαν περάσει καλοί προπονητές. Και σου λέει: θέλω να κάνω ή με σένα ή με αυτόν. Και το με σένα και το καταλαβαίνω. Με τον αυτόν. Ναι. Υπάρχουν άτομα αυτή τη στιγμή στο γυμναστήριο τα οποία προτιμά να κάνουν με έναν προπονητή, δηλαδή τον κυνηγάνε αυτόν τον προπονητή, που αυτά που κάνει είναι μη αποτελεσματικά. Οπότε
Ναι. Οκ, ωραία. Άρα πάμε λοιπόν στο τελευταίο. Τι επιλογές έχει ένας ασκούμενος? Μπορεί να πάει σε ένα ανοιχτό γυμναστήριο. Να το ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά. Είναι στο σπίτι του. Ναι. Μα ξεκινήσει από το σπίτι του. Και βγαίνουμε σιγά σιγά προς τα έξω. Θες να το πάμε με το οικονομικό? Πάμε με το οικονομικό. Ωραία. Η πρώτη επιλογή είναι το ChatGPT, είναι τελείως δωρεάν. Θέλω να κάνω γυμναστική στο σπίτι, σου βγάζει προπόνηση στο ChatGPT και το κάνει σπίτι. Ή YouTube. Σου λέγω. Βλέπει ένα YouTuber. Πώς το ξέρει, μωρέ, που λένε έκανα μωρέ τώρα έβλεπα μια YouTuber εκεί πέρα που έκανε ένα αερόβιο και το έκανα κι εγώ. Ή YouTube. Ναι. YouTube. Okay. Η δεύτερη επιλογή που επίσης δεν έχει καθόλου κόστος είναι να βγεις έξω και ξεκινήσεις το τρέξιμο. Το οποίο και αυτό χρειάζεται προπονητή γιατί υπάρχει ένα ταβάνι και υπάρχουν και εκεί πλατό. Okay. Είναι δωρεάν να βγεις έξω τα παρακάκια. Και να τα παίρνεις με τη σειρά. Δωρεάν είναι και αυτό. Ναι. Η τρίτη η πιο φθηνή επιλογή από όλες νομίζω είναι το ανοιχτό γυμναστήριο. Τα όργανα, νομίζω αυτή είναι η πιο φθηνή. Ναι. Η επόμενη είναι τα μεγάλα groups τύπου CrossFit, πυγμαχία, καράτε. Είναι μεγάλα group. Ναι. Δηλαδή έχει 15 άτομα μέσα. Okay. Στο ανοιχτό γυμναστήριο πληρώνεις, σου βγαίνει ένα 300 το χρόνο, είναι περίπου 30 ευρώ το μήνα. Το crossfitάδικο, πυγμαχία, kickboxing και αυτά, σου βγαίνει ένα 60 με 80. Μετά η επόμενη επιλογή είναι το small group personal, το οποίο βγαίνει γύρω στα 10 με 15 sessions, σου βγαίνει περίπου 150 ευρώ το μήνα με 200. Μετά η επόμενη επιλογή είναι... Personal. Υπάρχει και μια ενδιάμεση επιλογή που είναι με 3 άτομα. Το οποίο βγαίνει παραπάνω, μην το βάλουμε αυτό. Ναι, εντάξει, μην το είναι στα small group, μην το βάλουμε αυτό. Είναι το personal μετά. Μετά είναι το personal, το οποίο κυμαίνεται εάν σέβεσαι τον εαυτό σου από 20 και πάνω. Δεν θα πω μέχρι πόσο, γιατί είναι και αναλόγως από τι προπόνηση θα κάνεις. Το να κάνεις σπασία δεν έχει 50 ευρώ, έχει 100 personal. Αυτά, δεν έχει κάτι άλλο. Και υπάρχει άλλη μια επιλογή. Online coaching. Υπάρχει και άλλη μια επιλογή. Μπορείς να δώσεις εφάπαξ 7 χιλιάρικα το χρόνο, 7 και 7, 14, να δώσεις 30 χιλιάρικα πες και να βγάλεις μια τετραετή σχολή προπονητικής για να κάνεις προπόνηση μόνος σου. Ναι, δεν έχω γνωρίσει κάποιον που το έχει κάνει αυτό. Και υπάρχει κάπου ενδιάμεσα στα φθηνά, είναι και το online coach, έχεις δίκιο. Μπορεί να γίνει και ακριβό το online coaching, θα πω εγώ. Ναι, αν έχεις ένα σωστό online coaching, να πούμε για το online coaching. Ξεκινάει από 20 ευρώ, μπορείς να πάρεις ένα πρόγραμμα μη εξατομικευμένο, το οποίο βγαίνει για όλους. Ρε φίλε, γιατί να κάτσεις να βγάλεις ένα online, δηλαδή online, να πληρώσεις απλά να σου βγάλει ένα πρόγραμμα και να το κάνεις μόνος σου, δεν έχει τέτοιο. Θα πρέπει να υπάρχει feedback. Δηλαδή να σου βγάλει ένα πρόγραμμα όμως να του στέλνεις βιντεάκια. Υπάρχει όμως. Υπάρχει χωρίς feedback. Αυτό έχει 20 ευρώ. Ναι, αυτό είναι μια μάπα. Δηλαδή μπέστε στο Google και πάτε και θα βρεις ένα πρόγραμμα τέτοιο. Δηλαδή κλανημένο. Εντάξει, να σου πω κάτι. Αν έχεις κάνει με μένα εσύ προπόνηση, εγώ και ο Κυριάκος με μένα, εντάξει. Ναι. Και εγώ σου έχω κάνει προπόνηση σε γυμναστήριο 2 χρόνια. Και φεύγω. Και πάω στο χωριό μου και σου λέω, Κυριακό, το γυμναστήριο το έχεις, θα σου στέλνω πρόγραμμα εγώ. Με μένα θα κάνεις πάλι. Όχι. Γιατί εσύ αυτό που το πουλάς δεν είναι το απλό το πρόγραμμα που κάνεις, τις ασκήσεις. Είναι πώς κάνεις τις ασκήσεις, πώς πιέζεις τις ασκήσεις, πότε χρειάζεται να αλλάξεις κάποια πράγματα, μεταβλητές. Θα σου δίνω και νούμερα. Αυτό είναι άλλο. Ο παπά, περίμενε. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Εγώ στους προγραμματισμούς. Εγώ σου λέω ότι κάποιος πληρώνει και παίρνει μόνο το πρόγραμμα, αυτό και τέλος. Εγώ στους προγραμματισμούς που στέλνω γράφω RPM, που είναι μονάδα μέτρησης όπως είπαμε, και ανά κάποιες εβδομάδες έχω μία μέγιστη σε κάποια άσκηση, το σημείο, δεν έχει σημασία να το σημειώσω, το σημειώνει ο ασκούμενος και μετά δουλεύω και του λέω ή στο RPM τάδε ή στο τάδε %. Άλλο αυτό. Οπότε είναι εξατομικευμένο σε σένα, αίρεση, άλλο αλλά είναι γενικό για όλους. Άλλο αυτό, ναι, οκ. Σου λέω εγώ τώρα τι πρόγραμμα κάνει ο τάδε, πληρώστε το και κάντε το. Αυτό έχει 20 ευρώ, να μην τα πολυλογούμε. Ένα πρόγραμμα το οποίο βγαίνει για όλους όσους έχουν συνδρομή για την εβδομάδα 3 ή 5 φορές για το μήνα, βγαίνει 20 με 30 ευρώ. Ωραία. Μετά υπάρχει το πιο προσωπικό εξατομικευμένο, το οποίο μπορεί να πάει και 60 ευρώ το μήνα. Νομίζω υπάρχουν και άτομα τα οποία το πουλάνε 120 ευρώ το μήνα. Ωραία. Ένας απλός... Αλλά αυτό πάει με το brand, έτσι. Το 120 είναι brand.
Δεν είναι υπηρεσία, είναι brand. Ένας απλός καθημερινός άνθρωπος. Γιατί να δώσεις λεφτά σε έναν personal trainer? Σου λέω, εγώ δεν θέλω να φτάσω να γίνω κάτι wow, παιδί μου, θέλω απλά να γυμνάζω. Γιατί να μην γραφτώ σε ένα απλό γυμναστήριο και να κάτσω να δώσω ένα σκασμό λεφτά. Αρχικά και από μένα online πρόγραμμα να πάρεις. Δηλαδή να πληρώνεις σε μένα ένα online πρόγραμμα και να πηγαίνεις να το κάνεις μόνος σου σε ένα βαριτζίδικο μαγαζί. Ναι. Δεν θα έχεις την ασφάλεια. Οπότε η επένδυση που κάνεις είναι σαν να κάνεις μια επένδυση κάπου χωρίς σύμβουλο επενδύσεων. Μπορείς και εσύ να μπεις τώρα και να κάνεις επένδυση με τα κρυπτονομίσματα χωρίς σύμβουλο, υπάρχει τεράστιο ρίσκο. Ναι. Οπότε και από μένα να πάρεις πρόγραμμα και να το κάνεις μόνος σου υπάρχει ρίσκο. Γιατί χάνεις το κομμάτι της ευεξίας και της υγείας. Εγώ δεν είμαι ο Πάρος, οπότε δεν ξέρω τι κάνεις. Είναι πάρα πολύ απλό. Οπότε για μένα κάποιος ο οποίος είναι πάρα πολύ αρχάριος δεν πρέπει να κάνει μόνος την προπόνηση. Πρέπει να πάει σε personal. Και επίσης για εμένα το personal δεν είναι για πάντα. Προσωπική άποψη είναι αυτό. Μπορεί πάρα πολλοί συνάδελφοι και εσύ ο ίδιος να διαφωνείτε. Για μένα το personal δεν είναι για πάντα. Ναι. Εκτός και αν θες personal γιατί σε βολεύει για κάτι. Δηλαδή να είναι το πρόγραμμά σου τόσο ασταθές που να χρειάζεσαι κάποιο personal. Μπορεί να εμπιστεύεσαι κάποιον, φίλε. Πόσοι κάνουν personal και μπορεί να. Γιατί μιλάμε και. Δηλαδή, σίγουρα και εσύ θα έχεις αναλάβει κάποιον ο οποίος δεν θα έχει μια τρομερή βελτίωση. Παρόλο που εσύ μπορεί να κάνεις σωστά τη δουλειά σου. Ναι. Το θέμα είναι πώς και ο άλλος. Και εσύ, για να μην λέμε τώρα και ψέματα, δεν θα πεις δεν σε αναλαμβάνω επειδή δεν κάνεις ακριβώς αυτά που σου λέω. Μπορεί να κάνει μια μερίδα πραγμάτων από αυτό που σου λέει. Μην είμαστε και σκληροί. Θα φτάσω. Θέλω να φτάσω σε ένα σημείο που να μπορώ να το κάνω. Ότι. Ναι, αλλά είμαι σίγουρος ότι δεν το κάνεις αυτή τη στιγμή πλήρως. Δηλαδή, σίγουρα θα έχεις κάποιον ο οποίος μπορεί, ρε παιδί μου, να μην ότι έχει κάνει μια τρελή βελτίωση επειδή κάνει μαζί σου, αλλά είναι ασφαλής επειδή κάνει μαζί σου, θα έχει κάποια βελτίωση επειδή κάνει μαζί σου. Συμφωνούμε σε αυτό. Δηλαδή, δεν είναι ότι όποιον έχει μια απόδοση έτσι. Μην λέμε τώρα έτσι. Έτσι δεν είναι. Εντάξει, η βελτίωση δεν είναι μονάχα και να το δώσω νούμερο. Όχι, δεν μιλάμε για το νούμερο, μιλάμε για πολλά πράγματα. Έτσι, η βελτίωση μπορεί να και να μην πονάει. Θα μπορούσε να στο θέσω διαφορετικά, να έχει έναν άνθρωπο ο οποίος αν έκανε αυτά που του έλεγες, να έχει μια βελτίωση σε όλα. Okay. Μπορεί να μην τα κάνει όλα. Γιατί εσύ μπορεί να του δίνεις. Εσύ τι κάνεις? Του δίνεις ένα αέρα, του λες θα κάνεις αυτό και αυτό. Του φτιάχνεις μια ρουτίνα. Η ρουτίνα δεν έχει κάνει με τη γυμναστική. Του λες, ρε φίλε, ναι, εγώ σου κάνω την προπόνηση εδώ πέρα, θα σε πιέσω, θα σε διορθώσω, θα σε κάνω, θα σε ράνω. Αλλά πρέπει και εσύ να κάνεις κάποια πράγματα εκτός, όταν εγώ δεν είμαι εδώ. Αν εσύ κοιμάσαι 3 ώρες, εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δεν μπορώ να έρχομαι να σου κάνω να κοιμηθείς. Άκου. Αν έχεις τώρα την άνεση, και ας μην είναι γεμάτο το πρόγραμμά σου, αλλά έχεις την άνεση και έχεις τον άλλον ο οποίος σου έρχεται κάθε μέρα και σου λέει δεν βλέπω βελτίωση, το σώμα μου είναι ακόμα χάλια, χθες πήγα και φάγα τσίπουρα, μπουρου. Εάν δεν είναι το βιοποριστικό στη μέση, θα τον σταμάταγα. Και δηλαδή, σου είπα, εγώ για να σταματήσω ένα τέτοιο άτομο θα ήταν να μην είναι θέμα βιοποριστικό, ένα. Μπορεί να ακούγεται άσχημα σε κάποιον, αλλά ρε φίλε, μου χαλάς τη δουλειά μου. Δηλαδή, είναι σαν να μπαίνω εγώ. Είναι σαν να μπαίνω. Όχι, Κυριάκο. Είναι σαν να μπαίνω εγώ μέσα στο γραφείο σου, εκεί πέρα που κόβεις τιμολόγια, και να έχουμε και να σου μουτζώνω τα τιμολόγια. Σαν να μπαίνω σοβαρά τη δουλειά σου. Σου έχω πει τι πρέπει να κάνεις. Προσπάθησε. Έστω. Το να βλέπω σε κάποιον να μην προσπαθεί καθόλου, προσβάλλει τη δουλειά μου. Πήγαινε σπίτι σου. Μπορεί και πολύ λιγότερους από το βιοποριστικό να είχα. Μπορεί πάλι να το σταμάταγα. Αλλά πρέπει να σκέφτεται ο κάθε ασκούμενος ότι εφόσον είναι παιδί κάποια χρήματα, δώσ' του μια ευκαιρία, προσπάθησε το να δεις πώς είναι. Γιατί αν δεις πώς είναι, θα γλυκαθείς. Γιατί πραγματικά είναι γαμάτο να βλέπεις το σώμα σου να αλλάζει. Μετά θα έχεις ένα κίνητρο. Πάρ' το λίγο σοβαρά. Δηλαδή, μην είσαι στα αρχίδια σου. Και αν είσαι στα αρχίδια σου, αποδέξου ότι μπορεί τον άλλον να τον ενοχλεί αυτό που κάνει. Μην τον ενοχλήσει. Εσένα δεν θα πρέπει να σε ενοχλεί. Γιατί? Δεν είναι φίλε μου. Γιατί εσύ η δουλειά σου είναι να του πεις τι πρέπει να κάνει. Είναι εκείνη την ώρα να του δείξεις την άσκηση, είναι να του δείξεις πώς πρέπει να κάνει την άσκηση, να τον πιέσει, να μην τον πιέσεις, να τον προστατέψεις από διάφορα πράγματα και μετά να του πεις τι πρέπει να κάνει και γύρω-γύρω από αυτό. Αν εσύ είσαι OK στη δουλειά σου
Και εκείνη την ώρα βγαίνει αυτό που πρέπει. Μετά το αν θα δει το αποτέλεσμα είναι και δικό του θέμα. Θα βγουν και καντήλια ρε εσύ, Κυριακό, μαζί. Δεν σου έχει τύχει εσύ να πας να κάνεις τη δουλειά σου και να έχεις τον άλλον την άλλη να είναι στο κινητό όλη την ώρα, να πηγαίνει να σηκώνεται τον πάγκο που του έχει βάλει να σε Όπα, περίμενε. Δεν είπαμε ρε εσύ να είναι ο άλλος να μην σέβεται κάποια πράγματα. Εγώ σου λέω ότι μπορεί ο άλλος στην προπόνηση να είναι εκεί, αλλά γύρω από αυτό, όταν δεν είσαι εσύ εκεί, να κάνει άλλα πράγματα. Και σε αυτό σου λέω να μην είμαστε σκληροί. Γιατί δεν μπορεί, ρε παιδί μου, η ζωή του περνάμε όλα από στάδια. Μπορεί κάποιο, γιατί εσύ δεν έχει τύχει ρε φίλε να μην είσαι καλά και τα γύρω-γύρω να τα κάνει κατά. Ρε εσύ, κάντο. Ναι. Αλλά μην μου έρχεσαι μετά κάθε μέρα και μου λες δεν έχει πέσει καθόλου ζυγαριά, δεν έχει πέσει καθόλου το λίπος. Εγώ σε μετράω κάθε μήνα και μου λες πάλι δεν έγινε τίποτα. Μη μου το λες. Ξέρεις τι μαλακίες έχεις κάνει. Ναι, οκ. Γι' αυτό σου λέω. Παραπονιέται. Μπορεί να μην σου παραπονιέται. Μπορεί να έχει έναν άνθρωπο ο οποίος να σταθώσει διαφορετικά. Δεν με πειράζει. Έχει έναν άνθρωπο 5 χρόνια. Και 5 χρόνια η βελτίωση θα μπορούσε να είναι 8 στα 10 και αυτόν του ανθρώπου είναι 4 στα 10. Δεν με πειράζει. Αυτό. Εκεί θέλω να καταλήξω. Δηλαδή, άμα σε πείραζε, εκεί θα ήταν και δικό σου. Και κανένα δεν πειράζει. Αλλά ζει αυτός ο άνθρωπος με το ρίσκο να δεσμευτεί μαζί μου. Mm-hmm. Ρε παιδάκι μου, ξέρεις τι, κάπου επειδή μας αρέσει η δουλειά μας. Δηλαδή πρέπει να σ' αρέσει η δουλειά σου. Ας υποθέσουμε ότι εγώ αυτή τη στιγμή έχω 10 άτομα, εντάξει, και έχω αρκετό ελεύθερο χρόνο. Και φτάνω τα 80 άτομα. Και πλέον έχω περιορισμένο χρόνο να βάλω. Δηλαδή, αν θέλω να δουλεύω 8 ώρες την ημέρα, με τα 80 άτομα είναι λίγο δύσκολο. Και θα πρέπει να κάνω επιλογές. Εάν λοιπόν μπορώ να κάνω επιλογές, θα κρατήσω αυτούς οι οποίοι το βλέπουν και λίγο πιο σοβαρά γιατί μου αρέσει η δουλειά μου. Δηλαδή, ζεις με αυτό το ρίσκο. Εγώ προσωπικά, σαν Φέδωνας, πιστεύω ότι δεν θα σταμάταγα κάποιον ο οποίος με πληρώνει. Εγώ παίρνω τα ίδια λεφτά από όλους. Δεν θεωρώ ότι θα σταμάταγα κάποιον γιατί δεν προσπαθεί εκτός γυμναστηρίου, ενώ είναι σε μένα εδώ τυπικός, είναι πολύ ωραίος, με σέβεται στα ραντεβού, μου ακυρώνει στην ώρα του, με πληρώνει στην ώρα του, δεν μου κάνει μαλακίες, ακούει τι του λέω χωρίς να κάνει μου σπάει τα αρχίδια. Γενικότερα αυτόν δεν θα τον έδιωχνα, γιατί σου λέω σε όλους παίρνουν τα ίδια χρήματα. Οπότε δεν θα τον έδιωχνα. Όσα άτομα και να είχα, και 100 άτομα να είχα, εφόσον δεν μου δημιουργεί πρόβλημα, δεν θα τον έδιωχνα. Γιατί αυτό λες ότι κάποιος αύριο μεθαύριο θα πρέπει να φύγει από σένα? Δηλαδή, αν έχω φτάσει σε επίπεδο να είναι το 70% των ασκούμενών μου 80%, δηλαδή να μαζεύω αθλητές. Δεν θα γίνει ποτέ. Να μαζεύω αθλητές. Γιατί στο personal δεν μαζεύω αθλητές, γι' αυτό λέω. Αν μαζεύω αθλητές και είναι όλοι σε ένα επίπεδο ψηλό. Άρα μιλάμε για ένα άλλο σύμπαν, ρε φίλε. Δημιουργείται μια άλλη κοινότητα. Παρ' όλα αυτά, δεν πρόκειται να συμβεί αυτό ποτέ, γιατί στο personal δεν θα μαζέψεις τόσο πολύ advanced κοινό. Δεν θα μαζέψεις, τελεία. Είναι πολύ λίγη advanced το τέτοιο. Μιλάμε για απλό κόσμο, δεν μιλάμε να κάνεις ένα άθλημα, άλλο εκεί. Σου λέω, δεν θα έχεις advanced στο personal πολλούς. Ωραία. Άρα λοιπόν, γιατί να τον διώξω? Έχεις πολλά, ρε φίλε. Άρα λοιπόν δεν είναι ότι, όπως είπες πριν, ότι το personal είναι δεν είναι για πάντα. Μπορεί να personal να είναι για πάντα. Και ας μην είναι αυτός ο άνθρωπος που κάποια στιγμή βλέπει μια αλλαγή στο σώμα του. Από τη στιγμή που μπορεί να πάει έστω και το 4 στα 10 και αν δεν έκανε μαζί σου, θα ήταν 0 στα 10 ή θα ήταν 2 στα 10 με έναν άλλο ο οποίος μπορεί να είναι καλός. Αν ο άλλος προσπαθεί, εγώ μπορώ να τον κάνω να τον πάω από το 0 στο 10. Μπορώ να τον κάνω powerlifting, ό,τι γουστάρει μπορώ να τον κάνω. Ποδοσφαιριστή δεν τον κάνω. Μπορώ να τον κάνω ό,τι έχει ονειρευτεί μπορώ να τον κάνω. Αν προσπαθεί ο ίδιος, μπορώ να τον κάνω ό,τι ονειρευτεί. Αλλά θεωρώ. Εντάξει, μπορεί να το φτάσει σε ένα σημείο. Στο personal. Δεν είναι όλοι για όλα. Ναι, μπορείς να τον πας στο δικό του 100%. Ναι. Στο δικό του 100%. Ναι. Το ότι θα πάει σε ένα αγώνα powerlifting δεν σημαίνει ότι θα γίνει πρωταθλητής powerlifting. Ναι. Αλλά εγώ θα τον πάω στο δικό του 100% στο personal. Αλλά θεωρώ ότι αυτό το πολύ προσωπικό δεν είναι τόσο καλό. Δηλαδή πρέπει να βλέπεις και άλλο κόσμο. Δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο περίεργο να κάνεις μόνο personal. Εγώ πιστεύω ότι παρόλα αυτά πολλοί διαλέγουν κάποιον βάσει του προσωπικού. Διαλέγουν το χαρακτήρα σου. Δεν διαλέγουν μόνο τη δουλειά σου, διαλέγουν και το χαρακτήρα σου. Ναι, εντάξει. Πάρα πολύ το κάνουν αυτό. Σίγουρα. Δες επιλογές στο γυμναστήριο. Μπορεί να το βλέπω έτσι, γιατί δεν θα μπορούσα να κάνω personal. Δεν θα μπορούσα να κάνω personal, να μου κάνει κάποιος personal. Είναι πολύ σημαντικό επίσης να πούμε κάποιον, όχι τώρα για να είναι καλός γυμναστής, αλλά για να είναι πετυχημένος γυμναστής. Η προσωπικότητά του παίζει πάρα πολύ ρόλο. Ναι, ό,τι γνώσεις και να έχει και αυτά που είπαμε πριν, και γαμό τα σώματα να έχει, και γαμό τις γνώσεις να έχει κλπ. Παίζει ρόλο, φίλε, πόσο επικοινωνεί. Τι να λέμε τώρα. Παίζει ρόλο, ναι.
Παρ' όλα αυτά, οι άνθρωποι οι οποίοι επιλέγουν το personal ποιοι είναι? Αρχάριοι συνήθως δεν επιλέγουν. Επιλέγουν το personal, αρχάριοι, αλλά τουλάχιστον εγώ από προσωπική εμπειρία, οι περισσότεροι που έχουν ξεκινήσει από πόνους. Γιατί βλέπουν ότι σε ένα ομαδικό, ακόμα και small group, δεν έχουν την προσοχή που χρειάζεται. Οπότε έρχονται γι' αυτό. Οι περισσότεροι που έχω. Δηλαδή και ένα παιδί που έχω, το οποίο είναι προχωρημένο, δηλαδή μου ήρθε προχωρημένο, μου ήρθε γιατί έπρεπε να κάνει γυμναστική, γιατί είχαν αρχίσει να πονάνε τα τέτοια. Έκανε προπόνηση μόνος του, δεν του βγαίνει καλά και ήθελε να βρει γυμναστική και ξεκινήσαμε μαζί. Ξεκίνησε επειδή, εντάξει, είχε και σαν σκοπό το σώμα του, αλλά ξεκίνησε γιατί είχαν ξεκινήσει ενοχλήσεις. Το ενοχλούσε το γόνατό, το ενοχλούσε η μέση του και σου λέει: θέλω να έχω ένα προπονητή από πάνω. Οπότε οι περισσότεροι που κάνουν personal, κατ' εμέ, οι περισσότεροι είναι αυτοί οι οποίοι είναι τραυματισμένοι. Γιατί οι αρχάριοι στην Ελλάδα που ζούμε, επειδή δεν παίρνουν πολύ στα σοβαρά τη γυμναστική, δεν θα δώσουν τόσα πολλά χρήματα για personal στην αρχή. Θα προτιμήσουν να πάνε σε ένα γυμναστήριο απρόσωπο. Θα προτιμήσουν να κάνουν γυμναστική σπίτι τους. Θα προτιμήσουν να κάνουν μέσα από εφαρμογή. Θα προτιμήσουν μετά να πάνε σε ένα group. Μετά το group θα προτιμήσουν να πάνε σε ένα small group και μετά το small group θα ξεκινήσουν το personal. Το οποίο θα πάρει πάρα πολύ καιρό. Αυτό μάλλον. Είμαστε και απόλυτοι βέβαια, γιατί το οικονομικό δεν είναι εύκολο. Το group πιστεύω ότι ο περισσότερος κόσμος μπορεί να το αντέξει. Οι περισσότεροι, αυτό πιστεύω ότι οι περισσότεροι, το group, ξαναλέω, μπορούν να το αντέξουν οικονομικά, αν σκεφτούν τι θα χαλάνε και τι θα τους δίνει αυτό. Το personal, ρε φίλε, δεν μπορούν όλοι. Δεν μπορούν όλοι. Οι περισσότεροι, αυτό πήγα να πω όταν τελείωσα, οι περισσότεροι σταματάνε στο group. Και μάλιστα όχι στο small group των 6-8 ατόμων, σταματάνε στα group τα μεγάλα. Δηλαδή αυτά που είναι με 10 άτομα. Μπορεί να είναι με σταθμούς, με κροσάδικο, μπορεί να είναι ένα γυμναστήριο το οποίο άλλος να έχει 8 άτομα μέσα και να δίνει εξατομικευμένες ασκήσεις στον καθένα. Αλλά σε μεγάλα group των 8 ατόμων, ας πούμε, εκεί, που τους βγαίνει γύρω στα 80-100 ευρώ το μήνα. Υπάρχει, πιστεύεις, πολλή εξατομίκευση στο group? Πολλή εξατομίκευση δεν υπάρχει. Για να λέμε και. Όχι, δεν υπάρχει. Θα σε πάει κάπου, αλλά εντάξει, δεν θα έχεις το optimal. Ναι, δεν θα σε πάει. Πρέπει να κρατάς σημειώσεις, να βλέπεις τι έχεις βάλει για να θυμάσαι. Και δεν γίνεται και πρακτικά. Δηλαδή, τώρα αν έχεις ένα χώρο που έχεις από 3 σου λέω εγώ έως 10 άτομα, δεν γίνεται να κάνεις. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Πες ότι έχω εγώ το γυμναστήριό μου και σήμερα έχουμε δύναμη. Παιδιά, σήμερα έχουμε βγάλει αυτές τις ασκήσεις. Ναι. Και έχω μέσα 10 άτομα. Κάνουμε όλοι τις ίδιες ασκήσεις την ίδια στιγμή. Δεν μπορείς και πάλι να είσαι από πάνω. Δηλαδή, ο καθένας μόνος του θα πρέπει να ξέρει τι κιλά να βάλει. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Μπορεί να φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Σε όλα όσα είπαμε, μπορεί να φτάσει σε ένα καλό επίπεδο. Το θέμα είναι να μπορείς να αξιολογήσεις τι είναι καλό και τι είναι κακό. Δηλαδή, και μόνο σου σπίτι από εφαρμογή από το ChatGPT μπορεί να φτάσει σε καλό επίπεδο. Το θέμα είναι να αξιολογήσεις αν αυτό κάνει για σένα ή όχι. Είναι απλό. Είναι θέμα αξιολόγησης όλο. Αυτά νομίζω. Δεν έχω κάτι άλλο. Έχεις κάποια ερωτησία που σκέφτηκες? Εγώ αυτό που θέλω να πω στον κόσμο ο οποίος σκέφτεται τα χρήματα στο personal, δεν χρειάζεται κάποιος να κάνει personal. Δεν είναι απαραίτητο να κάνει personal. Αλλά εάν του έχει πει κάποιος γιατρός ότι πρέπει να κάνεις γυμναστική για να περάσει αυτό που έχεις, θα τα φάει στους γιατρούς αν δεν πάει να κάνει personal. Είναι απλό. Εάν έχεις τον νόμο σου και σου έχει πει ότι πρέπει να κάνεις γυμναστική και πας σε group, πιλάτες, crossfit, βάρη, αν πας σε group, τον άλλο μήνα θα ξαναείσαι στο φυσικοθεραπευτή στο γιατρό. Είναι μονόδρομος. Ή θα πας για personal ή θα πας για small personal μέχρι 3 άτομα. Εάν πας σε group το οποίο έχει 5-6. Δηλαδή κάποιον που έχει σοβαρό θέμα, έτσι. Για θέμα, ναι, σου έχει πει ο γιατρός. Όχι, άλλο αυτό. Για θέμα, όχι τώρα με ενοχλεί λιγάκι. Ναι. Για θέμα. Ναι. Και πολλά παιδιά εμείς στο γυμναστήριο που κάνουμε σε 6 άτομα, δηλαδή είναι ένας προπονητής για 6 άτομα, πολύ κόσμο έχουμε βοηθήσει, δε φίλε, ναι. Ο οποίος προσέχει. Ο περισσότερος κόσμος δεν είναι ότι έχει κάποιο σοβαρό θέμα όμως. Ναι. Αλλά αν ο άλλος έχει θέμα, σου είπε ο γιατρός, δηλαδή είμαι εγώ έγκυος και σου είπε ο γιατρός, πήγαινε γυμνάσου με προσοχή, προσοχή ίσον personal τελεία. Αυτό, φίλε, εμένα είναι το πιο ακραίο που μου φαίνεται. Το πιο ακραίο, δηλαδή. Δεν μπορείς είναι έγκυος. Έχεις μια άλλη ζωή μέσα σου.
Εντάξει, το βλέπω εγώ υπερβολικά. Πρόσεχε που πας. Κυριακό. Πρόσεχε που πας. Δεν γίνεται όταν χρειάζεται να κάνεις κάτι προσεκτικό να πηγαίνεις κάπου που να συναντάς κάθε φορά άλλον γυμναστή. Ναι. Τέλος. Ναι. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Ναι. Ναι. Πρέπει να πηγαίνεις ακόμα και personal line, γιατί υπάρχουν πλέον στούντιο που κάνεις personal ένας με έναν. Ναι. Ακόμα και personal line θα πρέπει αναγκαστικά, εάν έχεις κάποιο σοβαρό θέμα, η εγκυμοσύνη είναι ένα σοβαρό θέμα, ένα χειρουργείο είναι σοβαρό θέμα, θα πρέπει να κάνεις πάντα με τον ίδιο άνθρωπο. Τέλος. Ναι. Αυτό ήθελα να πω. Μην σας φαίνεται ακραίο το personal. Στην Ελλάδα το personal γενικά είναι φθηνό. Να το σκέφτεστε έτσι. Είναι ακριβό για τους μισθούς που παίρνουμε, αλλά γενικά στην Ελλάδα είναι φθηνό το personal. Αν στείλετε, γιατί μου στέλνουν πολλά άτομα μήνυμα και μου λένε πόσα, θέλω να κλείσουμε ένα ραντεβού και αυτά, ωραία. Πριν κλείσουμε, μου λένε οι περισσότεροι, το μπαγιόκο. Μην περιμένετε να ακούσετε 5 ευρώ. Δεν υπάρχει personal 5 ευρώ. Δεν υπάρχει personal με 10 ευρώ. Υπάρχει. Απλά είναι η ποιότητα. Ρε φίλε, ωραία, και τα McDonald's έχουν 2 ευρώ το burger, είναι το ίδιο. Ωραία. Σκέψου το έτσι. Μην περιμένεις να ακούσεις 5 ευρώ την προπόνηση. Μην περιμένεις να ακούσεις 10 ευρώ την προπόνηση. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Για να το κλείσω εδώ. Και εγώ αυτό θα έλεγα, ρε παιδί μου, ότι ό,τι στόχο να έχει ο καθένας, να μην τσιγκουνευτεί τα λεφτά. Άμα εντάξει, δεν έχουμε όλη την ίδια οικονομική δυνατότητα, αλλά όπου και να θες να φτάσεις, σίγουρα με ένα γυμναστή θα πας πιο γρήγορα, θα πας με ασφαλέστερο τρόπο. Αυτό. Okay. Αυτά λοιπόν από εμάς. Καλή συνέχεια. Μικρό βγήκε το επεισόδιο. Είμαστε 1 ώρα 48 λεπτά. Τι λες, μαλάκα. Γραμμίσαμε τη μάνα να το κάνουμε part 1. Δεν γίνεται. Θα το κάνουμε part 1, part 2. Ναι. Καλό υπόλοιπο. Καλή ακρόαση για τα επόμενα επεισόδια. Γεια σας. Γεια σας. Ξέχασα να πω ότι υπάρχει και το Buy Me a Coffee. Όποιος θέλει να στηρίξει μπορεί να μπει μέσα και να στηρίξει οικονομικά για να πάρουμε τα συμπληρώματά μας. Φιλάκια ρεφιχτά. Γεια σας. Γεια σας. Τα αθλητικά σου ξεκινά με τη γυμναστική. Για μια ζωή γεμάτη ενέργεια και φως, ή τουλάχιστον μέχρι τον καναπέ. Εδώ